βασιλικό καλέ, μαύρα είναι τα μάτια που αγαπώ. Το καλό ξηράει να φαίνεται. Και της γύρεψα ένα βράδυ να μου φλέξει ένα στεφάνι, να το ρίχνα στη θάλασσα καλέ, μικρή σου τους αγάπησα, να το ρίχνα στη θάλασσα καλέ, μικρή σου τους αγάπησα. Μα σας προσκυνώ ο καημένος, σας προσκυνώ εφέντη μου, εγώ ταπεινός σας δούλος, ο πιστός σας ραγιάς, γης και γεφύρι να γίνω να περάσετε από επάνω μου, τα δυο μου ματάκια να διαθέσω για την ευγενία σας. Σε ευχαριστώ Χαντζαϊβάτη για το ωραίο σου κοπλιμάν. Σήκω επάνω παιδί μου. Μάλιστα. Δυστυχώς παιδί μου δεν είναι και οι καλύτερες μέρες που διανύουμε. Το λέτε λόγω καιρού έφτιαξε. Όχι, όχι. Λόγω καθυστέρησης. Όχι, όχι, όχι. Τότε άκουσέ με Χαντζαϊβάτη. Όπως γνωρίζεις παιδί μου, κάθε χρόνο γίνεται μία κλήρωση που στέλνουμε έναν άνθρωπο επάνω στη δεξαμενή να τον φάει ο καταραμένος ο Βόας για να μπορέσει να αφήσει το νερό για την πόλη μας. Μάλιστα. Ξέρεις παιδί μου που έπεσε φέτος ο κλήρος? Όχι, δεν έχω μάθει. Στην κόρη μου. Μα τι λέτε τώρα? Στη Βεζιροπούλα. Στη Βεζιροπούλα Χαντζαϊβάτη. Οπότε καταλαβαίνεις παιδί μου πόσο στενοχωρημένος είμαι. Γι' αυτό σε έψαχνα κατά καπνού. Φαντάσου ότι κατέβηκα κάτω στην αγορά για να σε ανταμώσω. Πέστε μου, τι θέλετε να κάνω? Θέλω Χαντζαϊβάτη να βγεις και να τελαλήσεις σε όλα τα τερσέκια και σε όλους τους μαχαλάδες ότι όποιος μπορέσει και σκοτώσει τον καταραμένο Βόα θα έρθει παιδί μου στο σαράι, αφενός θα πάρει πολύτιμα δώρα και αφετέρου θα πάρει την κόρη μου διασύζυγο και μετά το θάνατό μου θα γίνει ο Βεζίρης ο ίδιος. Το κατάλαβες? Μάλιστα εφέντη μου. Θα τρέξω καημένος και θα τελαλήσω δεξιά και αριστερά και όταν τελειώσεις έλα από το γραφείο μου να πληρωθείς για τον κόπο σου. Δεν είναι ανάγκη αλλά θα περάσω. Λοιπόν, σε χαιρετώ. Να πάτε στο Καλλιό. Στο Καλλιό να πάτε αρχοντά μου. Στο Καλλιό. Στο Καλλιό που λέει και ο κουρέας. Πέτρα να βρεθεί μπροστά σας να σκοντάψετε. Σε ευχαριστώ. Ο Θεός να σας κόβει μέρες, να μου τις δίνει χρόνια. Σε ευχαριστώ πολύ. Δεν κάνει τίποτα. Στο Καλλιό. Και να σας πατήσουν 8 νταλίκες και 5 λεωφορεία. Σε ευχαριστώ. Σκοτώθηκε. Πω, πω. Το ακούσατε παιδάκια? Παιδάκια είπα βρε, εσείς πάει 7 φορές φαντάρος. Τώρα ας αρχίσω εγώ τον τελάλι από εδώ πέρα και να φτάσω μέχρι την κεντρική αγορά. Ακούσατε Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, μια διαταγή από το σεράι, ωρε τιμπουνιές που θα φάει,
Ακούσατε, μπα χολέρα. Μπα που να βγάλεις τον κάλο στα δόντια. Μπα που να σε πιάσει τεκνεφέση. Μπα που να σε πιάσει κόλπος και ο κόλπος να είναι θηλυκός να γεννάει κολπόπουλα. Ολόκληρη Πάτρα μωρέ εδώ ήρθε να φωνάξει. Όποιος μπορέσει τον έφαγε. Όποιος μπορέσει και σκοτώσει τον καταραμένο βόα πάλι ήρθε μωρέ. Θα πάρει πολύτιμα δώρα. Θα πάρει τη Θοδώρα. Θα παντρευτεί την Βεζιροπούλα και μετά το θάνατο του Βεζίρι μπακρο. Μπα τρομάρα να σόρθει. Μπα παλιοκαμπούρι. Ολόκληρο καταβρεχτήρι μου πέταξε. Τι ήθελες, κανένα χιλιάρικο σου βγάλω κανένα μάτι? Ότι με δίκη το χιλιάρικο. Όλο νερό είναι. Δεν είναι νερό. Νυχτερινό υγρό είναι. Τρομάρα να σόρθει. Να χαθείς. Εγώ θέλω να μου το τζούφιανες. Και μετά το θάνατο του Βεζίρι πάλι ήρθε μωρέ. Θα πάρει και το θρόνο. Αμήν του Κυρίου δεηθόμεν. Πατρομάρα να σόρθει. Μπα παλιοκαμπούρι. Τι βεράς βρε. Τι φωνάζεις, τι φωνάζεις ρε ζούδιον μούδιον, ανάπλασμα και κατάπλασμα, εν ημέρες λοιμού, σεισμού, καταποτισμού και γενικής εξαναγκαστικής αμασίας. Τι έβαλε μόνο σε αγριοφωνάρα σου έξω από τη βίλα μου, Από ποια? Από τη βίλα μου. Νιάχ. Τι φωνάζεις ρε. Δεν φωνάζω καριός μου, αλλά και λαλώ και λαϊδάς. Τι είσαι καναρίνη? Ρε βλάκα, λέω για τον καταραμένο βόα, για τον κατουρημένο βόα. Ποιο κατουρημένο? Τον καταραμένο βόα καριός μου, που είναι πάνω στη δεξαμενή και δεν αφήνει βρε να πάμε να πάρουμε νεράκι. Δεν έχει νερό όλη η πόλη. Και μια τέτοια μέρα, ναι, γίνεται μια κλήρωση και κάποιος πάει καρεγιός μου να τον κατασπαράξει ο βόας, ναι, να ελευθερώσει τη δεξαμενή να πάρουμε νερό. Και λοιπόν, τι λοιπόν βρε, ξέρεις που έπεσε ο κλήρος? Που έπεσε? Στη Βεζιροπούλα. Και εγώ τι να κάνω, τι να κάνεις βρε? Με βρήκε ο Πασάς και μου είπε να βγω να τελαλήσω καραγιός μου, ναι, ότι όποιος καταφέρει και σκοτώσει τον καταραμένο βόα, μάλιστα, θα πάρει πολύτιμα δώρα. Θα πάρει τη Θοδώρα. Ποια Θοδώρα βρε? Θα πάρει μπαξίση. Θα τον εξήσει κιόλας. Τέλος πάντων καραγιός μου, μετά θα πάρει τη Βεζιροπούλα για γυναίκα του. Τη Βεζιροπούλα για γυναίκα του, ναι. Και μετά το θάνατο του Βεζίρι θα πάρει και το θρόνο. Τι λες? Ναι καριγκιός μου. Γι' αυτό σε ειδοποίησα βρε, να προσέχεις τώρα με το βόα. Μη σε δει το καταραμένο φίδι και ψοφήσει. Γράφει από εδώ. Τέλος πάντων καριγκιός μου, εγώ σε ειδοποίησα σαν φίλος σου που είμαι. Γεια σου. Γεια σου Χατζαριά, να χαθείς. Παιδιά, ξέρετε τι ψεματούρης που είναι ο Χατζάρης? Άκου τώρα τι μας είπε ρε. Δεν είναι ψέμα. Αλήθεια λέει.
Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Εγώ δεν το πιστεύω, παιδιά. Αλήθεια είναι? Λοιπόν, Πήγε να το δει. μπράβο. Είδες, Αφού δεν το πιστεύω. άμα το δεις μόνο θα θες 10 μπεμπλίνα να αλλάξει, λέει. Λοιπόν, άμα το δείτε να μου φωνάξετε. Εντάξει. Κοίτα, μην αποκοιμηθείτε. Ήρθε. Άμα έρθει, ρε. Άντε. Καλά κάνει. Ο άλλος που Τι έγινε, γιατί φωνάζετε, ρε παιδιά? Ήρθε. Με περιμένει. Θα πάμε για κανένα τσίπουρο μάλλον. Είδες, για να μ' αγαπάει ο δήμαρχος μου φτιάξε και το δρόμο. Ρε παιδάκι μου, σου λέει έτσι και έτσι ασφαλτώνουμε τώρα όλη την Πάτρα. Να ασφαλτώσουμε και τον Καραγκιόζη. Τι είναι? Τι είναι αυτό, ρε παιδιά? Τι να βαρέσω, μωρέ. Κάτσε να πάω από εδώ. Τόμπολα. Και της έτοιμη μας ζωή δεν γλιτώνουμε. Να, το πασχαλινό αυγό, το πασχαλινό κουλούρι, να και τα αυγό στη μέση. Έλα τώρα κάτσε φρόνημα, ρε. Τι να παρέσω, μωρέ, να δώσει. Εμένα βρήκες. Πω ένα στόμα. Κοιτάξτε κάτι δόντια, ρε παιδιά. Σαν του συγχωρεμένο Παπαδονίου είναι. Ποια πόδια, μωρέ. Ζήτησε βοήθεια! Γουτσου, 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 γουτσου. Βάλα το! Βάλα το! Βάλα το! Γουτσου, γουτσου. Για κοίτα, ρε. Και ο Γαλιέτου του αρέσει. Κάτσε να σώθω να φύγω, μωρέ. Έλα ρε, έτσι το έκανα, ρε. Έλα ρε, έτσι το έκανα, ρε. Έλα, εγώ τους αγαπάω. Γουτσου, γουτσου, γουτσου. Γουτσου, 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 γουτσου. Ω μπαμπάκο, χέστηκα. Γυναίκα, βάλε πίσω από την πόρτα το κουτί με τα σπίρτα.
Φέρε μου πεπιγίνο να αλλάξω. Ωχ, μανούλα μου. Μωρέ να φάω τα μυαλιά μου, να φάω. Χαρά σε εκείνες τις καρδιές. Μωρέ, έβγα να σας παμεντάρω. Παιδιά, ήρθε κανένας? Για κάτσε μωρέ να πάω εδώ. Νιόνιο, ξαφνικόνα μορφή. Μωρέ, δεν βλέπετε παιδόπουλα, δεν βλέπετε κόσμε, τον αφιλότιμον άνθρωπο. Μωρέ κανάγια, μωρέ οχτρέτσι ποπότας πομολοτσι εξώπορτας. Τι λες μωρέ φουγάρο του Λαδόπουλου? Τι έγινε Νιόνιο? Έγια καράγιοζο. Μωρέ ξαπόστα ήρθα από το τσάντε να σπαμεντάρω ευτούνου τον αφιλότιμο. Ήρθε για το φίδι. Να και καράγιοζο. Μωρέ δεν μου λες αφιλότιμε άνθρωπε. Τι είναι Νιόνιο? Το είδες? Το είδες? Το είδα.